τι έγινε με το τατουάζ. Είσαι κοντά στο να υπογράψεις σε κάποιο κανάλι ή ακόμα μελετάς όλες κυριολεκτικά τις προτάσεις. Αισθάνομαι ευγνώμων που συνεργάστηκα με αυτούς τους ανθρώπους και συνεργάζομαι, γιατί μου δώσαν, συγγνώμη, κάνουμε και Σαρδάμ, θα μας κρεμάσουν και με το Σαρδάμ. Θα μας κρεμάσουν με το Σαρδάμ. Απαγορεύεται να κάνει Σαρδάμ. Τώρα το τι θα κάνω ή δεν θα κάνω στη συνέχεια, σίγουρα έχω κάνει κάποιες συζητήσεις. Με ενδιαφέρει και θα ήθελα να ανακοινώσω κάτι όταν θα ήταν ανακοινώσιμο. Μόλις άκουσες τη δήλωση που είπες. Κάθε ένας έχει την άποψη, το έχουμε ξαναπεί, όπως είχε πει και ο Άντωνι Κουίν. Ο κάθε ένας έχει μία άποψη σαν τις πίδες. Έτσι το είχε πει ο Άντωνι Κουίν. Δεν θέλω να σταθούμε, ξέρεις κάτι. Όχι. Είναι πραγματικά σαν να ακυρώνουμε οποιαδήποτε δήλωση κάνει ένας άνθρωπος που μπορεί να είναι καλή για τα κριτήρια των ανθρώπων αυτών και να κρατάμε κάτι συγκεκριμένο ή να περιμένουμε να το σταυρώσουμε. Εντάξει, πραγματικά αισθάνομαι μερικές φορές ότι κάποιοι άνθρωποι με αντιμετωπίζουν ως το χειρότερο άνθρωπο στον κόσμο και με πολύ έτσι άσχημους χαρακτηρισμούς. Τι να πω, από εκεί πέρα δεν θέλω να σταθώ σε αυτό το πράγμα. Σε ένα σενάριο επιστημονικής φαντασίας, αν τώρα χτυπούσε το τηλέφωνο και ήταν ο Clint Eastwood, τι θα του έλεγες? Τι να ήταν? Ο Clint Eastwood, τι θα του έλεγες? Sorry, my friend. Hello, Harry. Όχι, εντάξει, ο Clint Eastwood καλή ώρα να είναι εκεί. Είπε μια δήλωση που ήταν καυστική, επίτηδες. Και ας κρατάμε το ύφος και όχι τώρα να... Ποιος το είπε? Ναι, εντάξει. Άνθρωπος είμαι και μπορώ να κάνω και ένα λάθος. Τι να κάνω τώρα. Παιδιά, ήταν αυτό που είχαμε.